Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι 5η, 9 Ιανουαρίου του 2025. Ξεκινάμε την απόψινή εκπομπή με μια έκπληξη. Διαπίστωσα διαβάζοντας τον τύπο και συγκεκριμένα την Καθημερινή σήμερα, διαπίστωσα ότι μέσα από τις γραμμές μας αποκαλύπτουν ότι η άσκηση γαλάζια πατρίδα που είναι σε εξέλιξη βρίσκεται μέσα στα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης, συμπεριλαμβάνεται. Δηλαδή εκεί που, ας σας πω, αφελής έλεγα η Ελλάδα να κάνει διαβήματα για τη διεξαγωγή αυτής της άσκησης, η οποία διεκδικεί παρανόμως κυριαρχικά δικαιώματα, καταπατά κυριαρχικά δικαιώματα της Ελλάδας και τα διεκδικεί σε μόνιμη βάση, διαπιστώνω ότι εδώ τα έβαλαν την άσκηση σε μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης. Εντάξει, επιφυλάσσομαι, είναι σε άρθρο του Νέδου νομίζω, στην Καθημερινή. Μπορεί να κάνει λάθος, δεν ξέρω, πάντως μου φαίνεται αδιανόητο η ίδια η πατρίδα μας να νομιμοποιεί στην ουσία με την αποδοχή της διεξαγωγής αυτής της άσκησης στο πλαίσιο των μέτρων οικοδόμησης εμπιστοσύνης. Δηλαδή, με απλά λόγια, οικοδομούμε την εμπιστοσύνη Ελλάδα και Τουρκία, επιτρέποντας στην Τουρκία να κάνει την άσκηση γαλάζια πατρίδα. Και θυμάστε το χάρτη που σας έδειξα, έτσι. Θα σας πω ότι σηκώνω τα χέρια ψηλά. Και μάλλον οι δικοί μας το δέχθηκαν, γιατί είπαν εντάξει, θα κάνουμε το επιχειρησιακό σκέλος, τις επισκέψεις και τις κινήσεις θα τις κάνω σε όλο Εύξηνο Πόντο, Αιγαίο και Ανατολική Μεσόγειο, αλλά το επιχειρησιακό σκέλος το καθαρά το κάνουμε, λέει, ανατολικά της Ρόδου. Δηλαδή βορρά αυτή η περιοχή της ορέξης της Τουρκίας, και δεχόμαστε στην ουσία και την απομόνωση από την Κύπρο. Τέλος πάντων, ακούστε να δούμε εδώ τι γίνεται τώρα. Δεν διάβασα κάθε Πέμπτη, όπως ξέρετε, ο εκπρόσωπος του Τουρκικού Υπουργείου Άμυνας κάνει μια ενημέρωση. Τώρα σήμερα, Πέμπτη, έκανε ενημέρωση από το Αξάζ. Το Αξάζ είναι ένας όρμος, μέχρι τα τέλη της δεκαετίας του 80 ήταν ένας όρμος παντέρμος, εντελώς έρημος. Τότε άρχισαν να κτίζουν μία βάση, νομίζω με λεφτά του ΝΑΤΟ. Κανένας δεν σκέφτηκε στο ΝΑΤΟ να βάλει εκεί κανένα βέτο, ενώ Έλληνας εκπρόσωπος, είτε στρατιωτικός είτε διπλωμάτης. Εν πάση περιπτώσει, και εκεί τώρα έχει γίνει μία βάση εξόρμησης του τουρκικού πολεμικού ναυτικού, υπερσύγχρονη, στο Αιγαίο. Και επειδή βρίσκεται απέναντι από τη Ρόδο, δίπλα στη Μαρμαρίδα δηλαδή, είναι αυτή η βάση με την οποία η Τουρκία θεωρητικά, επιχειρησιακά μπορεί να αποκόψει την Ελλάδα από την Κύπρο. Από εκεί λοιπόν ο Ζεκί Ακτούρκ, ο αρχιπλήρχος, του Τούρκος αρχιπλήρχος, εκπρόσωπος του Υπουργείου, έκανε από μία αίθουσα από το Αξάζ, έκανε την ενημέρωση. Και τι λέει? Τα έχουμε πει ξανά αυτά. Μέρος της ενημέρωσης που αφορά τη γαλάζια πατρίδα, στην άσκηση, λέει, συμμετέχουν 90 πλοία, 50 αεροσκάφη, 20.000 προσωπικό και ένας μεγάλος αριθμός μη επανδρομένων αεροσκαφών. Συμμετέχει, λέει, η φρεγάτα Ορούτς Ρέις, που εξυγχρονίστηκε στο πλαίσιο του εξυγχρονισμού της φρεγάτας κλάσης Μπαρμπαρός. Στο πλαίσιο της άσκησης γαλάζιας πατρίδας θα πραγματοποιηθούν 22 λιμενικές επισκέψεις στον Εύξηνο Πόντο, το Αιγαίο Πέλαγο στην Ανατολική Μεσόγειο και το Ψευδοκράτος, με 59 πλοία, αύριο 10 και μεθαύριο 11 Ιανουαρίου. Προσέξτε τώρα, επιπλέον η άσκηση Τουργκούτ Ρέις 11 θα διεξαχθεί στην Ανατολική Μεσόγειο στις 11 Ιανουαρίου για τη διασφάλιση της διαλειτουργικότητας και την ανάπτυξη της συνεργασίας μεταξύ των ναυτικών δυνάμεων της Τουρκίας και του Πακιστάν. Προσέξτε, το Πακιστάν, που δεν δέχεται να παίρνει πίσω πολίτες Πακιστανούς που έρχονται παράνομα στην Ελλάδα,
Και έχουμε στην Ελλάδα δεν ξέρω πόσες χιλιάδες, εκατοντάδες χιλιάδες πολίτες αυτής της χώρας. Προς Θεού δεν λέμε για να τους στοχοποιήσουμε, αλλά εδώ υπάρχει ένα ζήτημα που είναι και παράλογο. Δεν μπορεί το Πακιστάν να έρχεται να κάνει ασκήσεις στο πολεμικό ναυτικό του Πακιστάν, από το διαόλου τη μάνα, εδώ στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο, εις βάρος του ελληνισμού, και την ίδια στιγμή η Ελλάδα να φιλοξενεί εκατοντάδες χιλιάδες Πακιστανούς, να έχουν και την υποστήριξη των Υπουργών Μετανάστευσης, μεταναστευτικής πολιτικής και των κυβερνήσεων, και να μην συμβαίνει τίποτα. Δεν γίνεται, εδώ κάτι δεν πάει καλά. Δηλαδή πόσο λογικό είναι να φύγει ένα φρεγάτες του ελληνικού πολεμικού ναυτικού να πάνε στις θάλασσες ανοιχτά του Πακιστάν και να κάνουν με το Ινδικό πολεμικό ναυτικό ασκήσεις επιθετικού χαρακτήρα εναντίον του Πακιστάν? Πόσο λογικό είναι, και πόσο μετά το Πακιστάν θα δεχόταν Έλληνες να είναι φιλοξενούμενοι ή και ευνοούμενοι, αν θέλετε, του πακιστανικού κράτους? Εδώ κάτι δεν πάει καλά, έτσι. Δεν είναι όμως μόνο αυτό. Καλά λέει για τη διάφορα, για τη γαλάζια πατρίδα. Λέει, πραγματοποιήθηκε επίσκεψη στο λιμάνι της Αρτάκης, βρίσκεται στη θάλασσα του Μαρναρά, από το πλοίο Γιαμάμα του πακιστανικού πολεμικού ναυτικού. Και εκεί άρα έπλευσε και στο Αιγαίο. Το εν λόγω πλοίο θα πραγματοποιήσει επίσης επίσκεψη στο λιμάνι του Αξάζ, το ναύσταθμο που σας είπα νοτίως της Μαρμαρίδας, απέναντι από τη Ρόδο, αύριο 10 και μεθαύριο 11 Ιανουαρίου. Στη Σμύρνη, μεταξύ 6 και 9 Ιανουαρίου, σήμερα δηλαδή, βρίσκεται το πλοίο Ορίκου που ανήκει στο αλβανικό πολεμικό ναυτικό. Βάλτε τους και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, τους βάλατε στο ΝΑΤΟ και μας δούλεψαν κανονικά, βάλτε τους και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Επισκέψεις στο λιμάνι της Αντάλιας πραγματοποιεί το πλοίο Κουρμπέ που ανήκει στο γαλλικό πολεμικό ναυτικό μεταξύ 9 και 14 Ιανουαρίου. Χώνο με δισεκατομμύρια στη Γαλλία για να κάνει κόλπα με τους Τούρκους. Μεταξύ 13 και 16 Ιανουαρίου επισκέψεις στο λιμάνι της Σμύρνης προγραμματίζουν τα πλοία Ορίκου του αλβανικού πολεμικού ναυτικού και Planet του γερμανικού πολεμικού ναυτικού. Δεν ξέρουμε πού μας έρχεται από τους συμμάχους. Τώρα, ο Γκιουλέρ, υπουργός άμυνας της Τουρκίας, ευρισκόμενος επί της φρεγάτας Σαλίχ Ρέις και παρακολουθώντας διάφορες φάσεις της άσκησης γαλάζια πατρίδα, έκανε δηλώσεις, και είναι οι δηλώσεις «μας δουλεύει κανονικά». Προσέξτε, μας δουλεύει κανονικά, ακούστε τι δήλωσε. Ιδίως ο γείτονάς μας, η Ελλάδα, πρέπει να είναι βέβαιοι ότι θέλουμε να δούμε τη Μεσόγειο και το Αιγαίο ως μια περιοχή σταθερότητας και ευημερίας, και πιστεύουμε ότι αυτό θα είναι προς όφελος για τις χώρες και τους λαούς μας. Ωστόσο, προσπαθώντας για μια ειρηνική λύση, τονίζουμε ότι δεν θα συμβιβαστούμε ποτέ όσον αφορά τα εθνικά μας δικαιώματα και συμφέροντα. Δηλαδή λέει, θα βρούμε μια ειρηνική λύση στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο, χωρίς να θυγούν στο ελάχιστο τα δικά μας τα τουρκικά εθνικά δικαιώματα και συμφέροντα. Ούτε δίκαιο διεθνές, τίποτα. Σου λέει αυτό είναι ηθικό συμφέρον. Αυτό ελπίζω, δεν ξέρω τώρα τι κάνουν η κυβέρνηση και τα κόμματα, οι πολίτες να ακούν με προσοχή αυτά που μας λένε, διότι είναι κανονικό δούλημα. Μετά, προσεγγίζουμε την ανάπτυξη των σχέσεών μας με τη γειτονική μας Ελλάδα στο πλαίσιο αυτών των αρχών και κάνουμε σημαντικά βήματα για την επίλυση των προβλημάτων. Και σημαντικά βήματα, όταν σου κάνει άσκηση γαλάζια πατρίδα που θέλει το μισό Αιγαίο και την ίδια στιγμή σου λέει κάνουμε βήματα, ποια είναι τα βήματα? Πιστεύουμε ότι μια προσέγγιση προσανατολισμένη στη λύση καθώς και ειλικρινείς επικοδομητικές σχέσεις θα ωφελήσουν και τις δύο χώρες. Ωστόσο, ορισμένοι διαστρεβλώνουν την έννοια του διεθνούς δικαίου και προσπαθούν να παρουσιάσουν ορισμένες πολιτικές που παράγονται από τον πολιτικό λόγο ως νομικές πραγματικότητες. Δηλαδή, ο χάρτης της Σεβίλης, ότι το διεθνές δίκαιο της θάλασσας, αυτές είναι διαστρέβλωση. Πράγματι,
η προσπάθεια να παρουσιαστεί η αποφασιστικότητα της Τουρκίας να προστατεύσει τα δικαιώματα και τα συμφέροντά της στη γαλάζια πατρίδα ως ιστορικός επεκτατισμός και επιθετικότητα είναι μία μάτια προσπάθεια. Δηλαδή μπροστά στα μάτια μας θέλουν το μισό Αιγαίο με τη γαλάζια πατρίδα και την πατρίδα των αιθέρων, αλλά όταν το παρουσιάζουμε αυτό ως ιστορικό επεκτατισμό και επιθετικότητα, λέει αυτό είναι μάτια προσπάθεια να αγνοηθούν τα δικαιώματα που αναγνωρίζει στην Τουρκία το διεθνές δίκαιο. Ειλικρινά, αν δεν είσαι γυμνασμένος για να κρατάς τον εγκέφαλό σου, διαβάζοντας αυτά μπορεί να ανατιναχτεί ο εγκέφαλός σου. Και δεν λέω τώρα υπερβολές. Οι άνθρωποι είναι θεότρελοι και αυτήν την τρέλα την έχουν περάσει και στους δικούς μας και προσπαθούν οι δικοί μας να μας την περάσουν και εμάς ως ήρεμα νερά. Πρόκειται απλώς για μία διαστρέβλωση των εφισταμένων πραγματικοτήτων. Εδώ μας τη φέρνει για τα καλά. Η πραγματικότητα είναι ότι δεχτήκατε τη γαλάζια πατρίδα. Τι μου λέτε τώρα ότι είναι ιστορικός επεκτατισμός και επιθετικότητα? Για να αγνοήσετε τα δικαιώματα που αναγνωρίζει η Τουρκία το διεθνές δίκαιο? Αυτή είναι η πραγματικότητα που έχουμε διαμορφώσει με τις ασκήσεις. Εφές, Ντενίζ Κουρντού και τώρα γαλάζια πατρίδα. Το μισό Αιγαίο δικό μας, ξανά σου λέει. Άλλη τρέλα, προσέξτε τώρα. Αναφερόμενο στο Κυπριακό, αυτά ξέρετε βρίσκουν και τα κάνουν αυτά. Βρίσκουν και τα κάνουν. Αν η Ελλάδα ήταν στα κάγκελα όταν ανακοινώθηκε η γαλάζια πατρίδα, ούτε οι Αλβανοί θα πήγαιναν εκεί αν ήξεραν ότι έχει κόστος, ούτε οι Γερμανοί, ούτε οι Πακιστανοί. Βρίσκουν και τα κάνουν. Για το Κυπριακό, η μόνη και οριστική λύση που πρέπει να βασίζεται στο γεγονός του Κυπριακού ότι υπάρχουν δύο ξεχωριστά κράτη και δύο ξεχωριστοί λαοί στο νησί. Όπως αυτό έχει αρχίσει ξεκάθαρα να εκφράζεται και από τη διεθνή κοινή γνώμη. Πού το είδες αυτό? Χαρακτήρισε ξεπερασμένη τη ρητορική 50 ετών, η οποία δεν συνάδει με την ιστορική και σημερινή πραγματικότητα. Ωραία. Θέλετε δύο κράτη στην Κύπρο. Γιατί δεν θέλετε δύο κράτη στην Συρία? Και εκεί υπάρχει μια πραγματικότητα. Εδώ και 14 χρόνια οι Κούρδοι έχουν το δικό τους κράτος. Γιατί μπαίνετε εκεί να τους διαλύσετε το κράτος? Μια πραγματικότητα σαν αυτή που υπερασπίζεστε στην Κύπρο. Γιατί σας είπα ότι πάει να ανατενεχτεί το μυαλό ενός ανθρώπου που λέει, κατηγόρησε την Κυπριακή Δημοκρατία ότι προσπαθεί να εκμεταλλευτεί την κρίση στη Μέση Ανατολή και ότι επιδίδεται σε αποσταθεροποιητικές δραστηριότητες που λαμβάνουν χώρα υπό το μανδύα ανθρωπιστικής βοήθειας. Άκουστον. Δηλαδή η επιχείρηση Αμάλθεια είναι αποσταθεροποιητική δραστηριότητα, καθώς και σε εξοπλιστικές προσπάθειες με στόχο τη διατάραξη της ισορροπίας δυνάμεων στο νησί. Άλλη ανατείναξη του εγκεφάλου. Έχεις βάλει πάνω στο νησί παράνομα 40.000 στρατό και όταν ο άλλος πάει να προστατέψει τον εαυτό του, παίρνει μέτρα για να αντιμετωπίσει την παράνομη παρουσία του δικού σου στρατού. Αυτό πώς το βλέπει ο Τούρκος? Διατάραξη της ισορροπίας δυνάμεων στο νησί. Κατηγόρησε επίσης ορισμένους συμμάχους, την Αμερική βασικά και τη Γαλλία, ότι ενθαρρύνουν την ελληνοκυπριακή διοίκηση στην αρνητική της στάση, ισχυριζόμενος ότι η συμπεριφορά της αυτή είναι ασυμβίβαστη με το πνεύμα της συμμαχίας. Σου λέει, τόσα χρόνια είστε συνένοχοι στην εισβολή και κατοχή. Τώρα τι πάτε να μου φύγετε από συνένοχοι? Πάτε να στηρίξετε το θύμα? Η Κύπρος είναι το εθνικό μας θέμα. Προς αυτή την κατεύθυνση θα συνεχίσουμε να υποστηρίζουμε τα νόμιμα συμφέροντα των Τουρκοκυπρίων υπό οποιοσδήποτε συνθήκες και να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε για την ειρήνη, την ασφάλεια και την ευημερία, σύμφωνα με τις συνθήκες εγγύησης. Εντάξει. Τώρα, η Αθήνα είπαμε ότι σχετικά εύκολα μπορείς να λύσεις προβλήματα στο στρατό ξηράς ή τέλος πάντων εάν δεν ακολουθήσεις τα βήματα της τεχνολογίας στο στρατό και τις εξελίξεις στο στρατό ξηράς, μπορείς να το καλύψεις σε διάστημα ολίγων μηνών άντε ετών. Κάνεις βήματα και εξυγχρονίζεις τον στρατό ξηράς. Μπορούμε να πούμε το ίδιο γίνεται και με την πολεμική αεροπορία. Ήδη καλύψαμε με την απόφαση Τσίπρα Καμένου να εξυγχρονίσουμε 80-81 αεροσκάφη F-16 σε Viper και με την απόφαση Μητσοτάκη, Δένδια και ποιος άλλος πήρε την απόφαση για να πάρουμε 24 Ραφάλ. Η Ελλάδα ήδη μέσα σε μια διετία
παίρνουμε ήδη το τελευταίο Ραφάλ, έχουμε μία ετοιμοπόλεμική, από ό,τι ξέρω, και με πλήρη φορτία και αποθέματα πυρομαχικών, μια ολοκληρωμένη μοίρα Ραφάλ. Το γυρίσαμε. Εκεί που υπάρχει μεγάλο πρόβλημα είναι το πολεμικό ναυτικό. Γιατί το πολεμικό ναυτικό να εξυγχρονίσεις το στόλο είναι μια μακρόχρονη διαδικασία και δεν σχετίζεται μόνο με το υλικό, σχετίζεται και με το προσωπικό. Και δεδομένου ότι έχουν παραιτηθεί πολλά στελέχη και δεν πηγαίνουν νέοι τώρα, διότι έχει απαξιωθεί το αξίωμα του αξιωματικού και όχι το επάγγελμα, σου λέει τι να πάω να κάνω. Να είμαι του κλώτσου και του μπάτσου του καθενός πολιτικάντη και να παίρνω 900 και 1000 ευρώ όταν οι μετακλητοί παίρνουν 3, 4 και 5 χιλιάδες. Φεύγουν και αυτοί και αφήνουν την πατρίδα. Λοιπόν, και ενώ το ελληνικό πολεμικό ναυτικό έμεινε πίσω, οι 4 φρεγάτες, αν πάρουμε και την 4η, 3, ο Κίμωνας έρχεται νομίζω φέτος. Πες ότι θα πάρουμε και τις άλλες 2 του χρόνου και του παραχρόνου. Εάν πάρουμε τελικά και την 4η φρεγάτα Μπελαρά, είναι όντως ένα βήμα αποφασιστικό για την ενίσχυση του στόλου. Αλλά την ίδια στιγμή η Τουρκία από την άλλη πλευρά, χωρίς να δίνει πολλά λεφτά έξω, δίνει λεφτά έξω, αλλά δεν δίνει πολλά λεφτά έξω. Χωρίς να δίνει πολλά λεφτά έξω, έχει ενισχύσει την εθνική αμυντική βιομηχανία. Προσέξτε, έχει έσοδα από πωλήσεις στο εξωτερικό, δεν πουλάει μόνο μία πανδρομένα αεροσκάφη, πουλάει και αεροσκάφη εκπαιδευτικά. Δεν ξέρω αν κάνει τελικά το ΚΑΑΝ, το 5ης γενιάς που λέει ότι έχει κάνει μία προπόληση 100 μονάδων στη Σαουδική Αραβία, αλλά έχει έσοδα δισεκατομμύρια και πουλάει και πλοία. Κατασκευάζει ναυπηγή και πουλάει και πλοία πολεμικά. Και έτσι μπορεί να αυτοχρηματοδοτείται χωρίς να κάνει αφέμαξη από τους πολίτες με τη φορολογία, να αυτοτροφοδοτείται το ναυπηγικό της πρόγραμμα. Δεν χρειάζεται να πούμε πολλά, πάντως είναι γεγονός ότι το ναυπηγικό πρόγραμμα της Τουρκίας είναι θηριώδες. Κατά την άποψή μου η Ελλάδα θα μπορούσε να ακολουθήσει και έναν άλλο δρόμο, εναλλακτικό. Δεν χρειάζονται μόνο οι πλωτές μονάδες. Βλέπουμε ότι η Συρία, η Λιβύη, η Εμένη έχει πυράβλους επιφανείας, αντιπλοϊκούς. Δηλαδή αν η Ελλάδα τοποθετούσε, και έχω και άλλες απόψεις, δεν χρειάζεται να τις πούμε τώρα, ακόμα και τορπίλες στα νησιά, τα οποία θα μπορούσαν να τινάξουν στον αέρα οποιοδήποτε πλοίο, ιδιαίτερα τα αποβατικά, αν η Τουρκία επιχειρήσει απόβαση. Αλλά εκτός από τορπίλες, εάν τοποθετούσε, που έχουμε σε κάποια μέρη, και κατευθυνόμενα βλήματα επιφανείας όπως η Εξωσέτ, τότε το Αιγαίο θα γινόταν άτρωτο. Δεν λέω ότι δεν χρειάζονται πλοία επιφανείας, μονάδες επιφανείας, και φρεγάτες και τορπιλάκατοι, ακόμα και περιπολικά, όλα χρειάζονται. Αλλά αυτό τον αριθμό που επιχειρεί να αποκτήσει η Τουρκία, πιστεύω ότι η Ελλάδα δύσκολα θα τον φτάσει και πρέπει να πετύχουμε την ισορροπία ή ακόμα και την υπεροπλία στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο και με εναλλακτικούς τρόπους. Τέλος πάντων, η Ελλάδα έχει κάνει ως απάντηση σε αυτό το θηριώδες πρόγραμμα της Τουρκίας, υπάρχει ένα σχέδιο ενίσχυσης του πολεμικού μας ναυτικού, το οποίο φτάνει μέχρι το 2037, γιατί σας είπα, το πολεμικό ναυτικό έχει άλλους ρυθμούς. Άρα φέτος έρχεται ο Κίμωνας, είπαμε, και ακολουθούν οι άλλες δύο φρεγάτες, και πιθανόν να υπογράψουμε, από ό,τι ακούω, διαπραγματεύεται η Ελλάδα με το Παρίσι, με τη Γαλλία, για την 4η Μπελαρά. Τώρα, έχουμε διαπραγματεύσεις για εξυγχρονισμό των 4 φρεγάτων τύπου Μέκο,
Ενώ οι 9 φρεγάτες τύπου S που έχουμε, που είναι παμπάλιες, δεν θα τις παροπλήσουμε, θα μείνουν και αυτές στην ενέργεια μέχρι να βρεθεί ο αντικαταστάτης τους. Μέχρι να είναι μη λειτουργικές, θα μείνουν και αυτές στην ενέργεια, χρησιμεύουν. Τώρα προσέξτε, και εδώ διαβάζω τώρα αυτό που σας είπα του Νέδου που λέει, από την Αθήνα δεν έχει περάσει απαρατήρητο ότι με τα υφιστάμενα δεδομένα η γαλάζια πατρίδα 2025 θα εξελιχθεί στην Ανατολική Μεσόγειο, ενώ δεν έχουν δεσμευτεί περιοχές στο Αιγαίο, και έτσι δεχθήκαμε να μπει στα ΜΟΕ. Τώρα υπάρχει και ένα θέμα με τις Constellation, δεν θέλω να το θίξω αυτό, και με την Ευρωκορβέτα. Όσον αφορά τα υποβρύχια, η Ελλάδα έχει, είπαμε, τα υποβρύχια 214 κλάσεις του Παπα-Νικολής, που είναι τα καλύτερα υποβρύχια στον κόσμο ή από τα καλύτερα τέλος πάντων. Έχουμε 4, θα προχωρήσουμε σε εξυγχρονισμό, τα πήραμε τις αρχές της προηγούμενης δεκαετίας αυτά, και πιθανόν να προχωρήσουμε σε ναυπήγηση άλλων 2 ή 4. Να έχουμε δηλαδή συνολικά 8 υπερσύγχρονα υποβρύχια. Στο σημείο αυτό να τονίσω ότι η Ελλάδα είναι 2 επίπεδα πάνω από την Τουρκία στον ανθυποφρυγιακό αγώνα. Δηλαδή αν έχει κανένα παραπάνω υποβρύχιο που δεν έχει τώρα, θα αποκτήσει, μπορούμε να το εξωτερώσουμε με ανθυποφρυγιακό αγώνα. Τώρα, η Ελλάδα, για να μην τρώνε τα σωθικά τους οι μεγάλες μονάδες, έχει παραλάβει από την Αμερική 4 αμερικανικά περιπολικά κλάσεις Island, και θα πάρουμε και άλλα 3 περιπολικά κλάσεις Protector, και πιθανόν να παραλάβουμε άλλα 2 Island. Αυτά, επειδή είναι πολεμικά πλοία περιπολικά, ξεκουράζουν σε εισαγωγικά και χωρίς εισαγωγικά τα μεγάλα πλοία και καλύπτουν κάποιο κενό. Τώρα, σοβαρό πρόβλημα αποτελεί η έλλειψη προσωπικού λόγω παραιτήσεων, και υπάρχουν και οι πολλαπλές αποστολές και υπάρχει πρόβλημα προσωπικού στο πολεμικό ναυτικό. Η πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Άμυνας πρέπει να πάρει δραστικά μέτρα. Μέχρι και τι να πω, να διπλασιάσει τις αποδοχές. Θα μου πείτε, κάτσε, μισθοφόροι είμαστε, δεν είμαστε μισθοφόροι, αλλά και οι αξιωματικοί πρέπει να ζήσουν. Ξέρω ότι υπάρχουν υπολογαγίες στα νησιά, εργαζόμενος ο υπολογαγός, εργαζόμενη η γυναίκα, έχουν 2 παιδιά και δεν φτάνουν τα λεφτά τους. Γιατί πάνε εκεί, δίνουν κανένα 800 στο ενίκιο, πάει ένας μισθός, πώς θα ζήσεις μετά. Και τα νησιά συνήθως, ειδικά το καλοκαίρι, οι τιμές για τη διαβίωση είναι... Τώρα, διαβάζω ότι στην Αλεξανδρούπολη παραπονούνται οι αλληλείς. Γιατί υπάρχει μείωση των ιχθυοαποθεμάτων, και αυτό οφείλεται στην υπεραλίευση, την οποία υπεραλίευση κάνουν κυρίως τα τουρκικά πλοία, τα οποία είναι και μεγαλύτερα, τα αλλιευτικά, και περισσότερα από τα δικά μας. Λοιπόν, και επίσης χρησιμοποιούν μεθόδους οι οποίες δεν επιτρέπονται στους Έλληνες αλλοίεις. Στην Αλεξανδρούπολη υπάρχουν, λέει, 300 οικογένειες ψαράδων που ζουν από την αλληλεία. Ο Δημήτρης Σαρίκας, πρόεδρος του Αλευτικού Συλλόγου Αλεξανδρούπολης, λέει: με δυσκολία παραμένουμε στο χώρο και προσπαθούμε να επιβιώσουμε. Ναι, υπόψη ότι οι αλληλείς είναι και η επίδειξη σημαίας, όπου είναι οι Έλληνες αλληλείς, είναι και η επίδειξη της ελληνικής σημαίας. Αν εξοντωθεί ο αλλιευτικός στόλος, σε όλο το Αιγαίο θα αλωνίζουν μόνο τουρκικά σκάφη με τουρκική σημαία αλλιευτικά. Με δυσκολία παραμένουμε στο χώρο και προσπαθούμε να επιβιώσουμε. Νέοι άνθρωποι δεν μπαίνουν στη θάλασσα, και όσοι ήδη εργάζονται αναζητούν τρόπους διαφυγής για να επιβιώσουν, λέει ο Σαρίκας, πρόεδρος του Αλευτικού Συλλόγου Αλεξανδρούπολης. Υπάρχει αθέμητος ανταγωνισμός καθώς στην περιοχή, και μάλιστα όχι στα διεθνή ύδατα, αλλά στα ελληνικά χωρικά ύδατα, τα παραβιάζουν οι Τούρκοι και δραστηριοποιούνται, λέει, ταυτόχρονα 70 με 80 τουρκικά αλλιευτικά και μόνο 10 σε αυτές τις περιοχές που ψαρεύουν οι αλληλείς της Αλεξανδρούπολης. Μόνο το τελευταίο διάστημα είχε μειωθεί η παρουσία των Τούρκων, επειδή μειώθηκαν και τα αλλιεύματα. Με την τακτική αυτή, τα τουρκικά αλλιευτικά αμφισβητούν και τα κυριαρχικά μας δικαιώματα, αλλά παραβιάζουν και την εθνική μας κυριαρχία μέσα στα 6 μίλια.
τώρα ρωτήθηκε το Υπουργείο Εμπορικής Ναυτιλίας και λέει θα πάρει το λιμεναρχείο Αλεξανδρούπολης νέο υπερσύγχρονο περιπολικό σκάφος. Δηλαδή τόσο καιρό η Αλεξανδρούπολη δεν είχε ένα από τα καλύτερα, θα μου πείτε όλη η Ελλάδα πρέπει να έχει καλά σκάφη. Αλλά η Αλεξανδρούπολη με τον Εύρο, με την Σαμοθράκη, με την Λαδοξέρα δεν έπρεπε να έχει, όχι ένα, τι θα πει ένα. Αλεξανδρούπολη και Σαμοθράκη έπρεπε να αλωνίζουν τον τόπο. Ο Μπαϊρακτάρ, Αρπασλάν Μπαϊρακτάρ, τραπεζούντιος όπως είπαμε, ελληνόφωνος, συμμετείχε στο συνέδριο, νομαρχιακό συνέδριο που έκανε το ΑΚΕΠ στην Τραπεζούντα. Προσέξτε τι είπε, προσέξτε λόγια. Η γαλάζια πατρίδα δεν είναι παραμύθι. Είναι το έπος της τουρκικής ναυτιλίας. Και τι αποκάλυψε ο Τούρκος Υπουργός Ενέργειας? Πολλές ξένες εταιρείες αρνήθηκαν να συνεργαστούν με την Τουρκία στη Μεσόγειο επειδή έλεγαν ότι θεωρούν οι περιοχές που ήθελε να κάνει έρευνες η Τουρκία ήταν στη δικαιοδοσία της Ελλάδας. Δηλαδή οι ξένοι μας αναγνωρίζουν δικαιοδοσία την οποία δεν διεκδικούμε εμείς μέσα από οριοθέτηση με την Κύπρο. Ομολογία του Τούρκου. Σύμφωνα με τη Χουριέτ, ο Μπαϊρακτάρ δήλωσε όλοι μας άφησαν μόνους μας στη Μεσόγειο. Είπαν δεν ερχόμαστε σε αυτές τις έρευνες μαζί με την Τουρκία, είναι θαλάσσια δικαιοδοσία της Ελλάδας. Είπαν το ένα, είπαν και το άλλο και μας άφησαν στην τύχη μας. Εμπιστευτήκαμε στους δικούς μας ανθρώπους, αγοράσαμε δικά μας πλοία, ερευνητικά και γεωτρύπανα, έχουμε κάνει 9 γεωτρήσεις μόνο στη Μεσόγειο και θα συνεχίζουμε τις έρευνες για πετρέλαιο και φυσικό αέριο στη Μεσόγειο, στη Μαύρη Θάλασσα και στη γαλάζια πατρίδα. Η Τουρκία έχει γίνει πλέον μια χώρα που αναζητάει πετρέλαιο όχι μόνο στην Τουρκία, όχι μόνο στη γαλάζια πατρίδα, αλλά και στη Σομαλία. Έχουν κάνει και εκεί. Για να κλείσουμε το πρώτο θέμα της εκπομπής μας, ο πρέσβης της Ελλάδας στον ΟΗΕ, μόνιμος αντιπρόσωπος της χώρας στον ΟΗΕ, που η Ελλάδα ανήκει πλέον, είναι μέλος του Συμβουλίου Ασφαλείας, μη μόνιμο του ΟΗΕ, έκανε μία αναφορά στη Συρία, είπε ότι η Ελλάδα θέλει μία νόμιμη, αντιπροσωπευτική και μία μη θρησκευτική κυβέρνηση που να βασίζεται στη δημοκρατική νομιμότητα, στο πνεύμα της απόφασης 2254 του Συμβουλίου Ασφαλείας. Ζήτησε το σεβασμό των εθνικών και θρησκευτικών μειονοτήτων, των αμάχων, και είπε η Ελλάδα αποδίδει μεγάλη σημασία στη διασφάλιση της ασφάλειας και της ευημερίας της ιστορικής ελληνοορθόδοξης κοινότητας στη Συρία, η οποία περιλαμβάνει και Έλληνες πολίτες. Εντάξει, δεν ξέρω κατά πόσον ήταν εφικτό, έπρεπε να αναφέρει και τα προβλήματα που ήδη εμφανίζονται. Γιατί πιέζεται ο Πατριάρχης Ιωάννης από κύκλους των τζιχαντιστών να παραιτηθεί. Και δυστυχώς και κάποιοι χριστιανοί ψευτοπαπάδες είναι σε αυτούς που ζητούν την παραίτηση του Πατριάρχη. Εάν παραιτηθεί αυτός ο Πατριάρχης, θα βάλουν έναν δωτό ραγιά σε αυτήν την ιστορική θέση του Πατριάρχη, του Ελληνοορθόδοξου Πατριαρχείου της Αντιοχίας. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι έγινε, να δούμε λίγο την Κύπρο και τι έγινε και στην Τριμερή. Λοιπόν, είχαμε την Τριμερή στο Κάιρο, Μητσοτάκης, Χριστοδουλίδης, Σίση. Ήταν και ορισμένοι υπουργοί εκεί και από την Κύπρο και από την Ελλάδα. Ήταν η 10η συνάντηση. Το 2014 ξεκίνησε νομίζω επί Αντώνη Σαμαρά, πρωτοβουλία του Αντώνη Σαμαρά ήταν. Τη θεωρώ εξαιρετικής σημασίας, διότι πλέον έχει γίνει θεσμός. Και μάλιστα διαβάζω ότι θα γίνει και μία μόνιμη γραμματεία στην Λευκοσία της Τριμερούς, που σημαίνει στη μόνιμη γραμματεία θα υπάρχει και ένας Έλληνας και ένας Αιγύπτιος, εκεί τουλάχιστον διπλωμάτες, και θα χειρίζονται τα θέματα
που αφορούν την τριμερή συνεργασία. Το Κυπριακό Πρακτορείο Ειδήσεων μας έστειλε ένα ολόκληρο σεντόνι. Συζητήθηκαν πραγματικά ένα πολύ μεγάλο εύρος θεμάτων, τεράστιο εύρος, αποδεικνύοντας όντως τη μεγάλη σημασία αυτής της τριμερούς. Αναφερθήκαν και στο Κυπριακό, αναφέρθηκαν και στα μνημόνια, το τουρκολιβικό χωρίς να το ονομάσουν, αναφέρθηκαν στη Συρία, αναφέρθηκαν στη ηλεκτρική διασύνδεση Ελλάδας-Αιγύπτου, αναφέρθηκαν στο θέμα της Λιβύης και τι πρέπει να γίνει εκεί, στο θέμα της ασφάλειας Ανατολικής Μεσογείου, για τη Γάζα. Σας λέω, ένα ολόκληρο σεντόνι. Δεν είδα κάτι που να υπονοεί ότι θα προχωρήσουν Κύπρος, Αίγυπτος και Ελλάδα σε οριοθέτηση της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης. Λένε όμως ότι θα πρέπει να αποφεύγονται μονομερείς ενέργειες και θα πρέπει εκεί που υπάρχουν 3 χώρες, εκεί να υπάρχει συμφωνία των 3 χωρών για να γίνει οριοθέτηση. Πιθανόν είναι μήνυμα στην Τουρκία αυτό. Επίσης λένε, αναφέρονται στην ίδρυση του Φόρουμ Φυσικού Αερίου της Ανατολικής Μεσογείου, που είναι μια πολύ σημαντική πρωτοβουλία και αυτή έχει έδρα το Κάιρο, δεν συμμετέχει η Τουρκία σε αυτό, και φυσικά γίνεται αναφορά στην Ευρωπαϊκή Ένωση, έχει υπογραφεί με ένα πρωτόκολλο Αιγύπτου-Ευρωπαϊκής Ένωσης και τρέχουν και κάποια προγράμματα οικονομικής βοήθειας της Ευρώπης προς την Αίγυπτο, δική μας δουλειά της Κύπρου και της Ελλάδας, και αυτό μπορούμε να το ανταλλάξουμε. Και τέλος γίνεται και μία αναφορά, στηρίζει Χριστοδουλίδης και Μητσοτάκης, στηρίζουν το Σίσι και την Αίγυπτο στο ζήτημα που έχει προκύψει με το αιθιοπικό φράγμα που έγινε στον Νείλο, με δεδομένο ότι ο Νείλος είναι η πηγή ζωής για την Αίγυπτο και αν δημιουργηθεί πρόβλημα λειψιδρίας θα κινδυνεύσει ο μισός πληθυσμός της Αιγύπτου. Είχαμε δηλώσεις και από τον κύριο Σίσι και τον κύριο Μητσοτάκη και τον κύριο Χριστοδουλίδη. Τώρα, στο λιμάνι της Λεμεσού βρίσκεται το πλοίο του πολεμικού ναυτικού των ΗΠΑ στο Λάραμι. Η πρέσβης των ΗΠΑ στη Λευκοσία, η κυρία Τζούλι Φίσερ, καλωσόρισε με ανάρτησή της στο X. Η κυρία Φίσερ καλωσορίζει το πολεμικό πλοίο Λάραμι στη Λεμεσό για προγραμματισμένη συντήρηση και εξεκούραση του προσωπικού, φέροντας την ονομασία του Αμερικανικού ποταμού Λάραμι, προσθέτει η πρέσβης. Το πλοίο είναι ζωτικής σημασίας για τη διατήρηση της ετοιμότητας του Αμερικανικού στόλου της Ευρώπης, παρέχοντας καύσιμα σε πλοία και αεροσκάφη στη θάλασσα. Τώρα, ο Φιντάν χθες και σήμερα βρίσκεται στην Κύπρο. Στην Κύπρο βρίσκεται και ο πρέσβης, ο πρόεδρος του Ισραήλ, θα αναφερθώ σε αυτόν. Ο Φιντάν μίλησε εκτενώς για την ανάγκη αναγνώρισης του ψευδοκράτους και φυσικά είναι ο ίδιος που μια μέρα πριν και μια μέρα μετά θα κάνει δηλώσεις και θα λέει θέλουμε διχοτόμηση της Κύπρου, αλλά δεν θέλουμε διχοτόμηση ή τριχοτόμηση της Συρίας. Πάντως η έκτακτη επίσκεψη του Ισραηλινού Προέδρου στην Κύπρο δεν ερμηνεύεται, δεν εξηγείται παρά μόνο ως εξής. Το Ισραήλ βλέπει ότι διαμορφώνεται μία νέα απειλή στη Συρία. Φυσικά το περίμεναν, στόχος τους ήταν να απομακρυνθεί η ιρανική απειλή από το έδαφος που προέρχονται από το έδαφος της Συρίας και θεωρούσαν και θεωρούν πιθανόν ότι μπορούν να διαχειριστούν καλύτερα τους τζιχαντιστές. Κατέστρεψαν και τα στρατηγικά όπλα της Συρίας, όμως ίσως να μην υπολόγισαν σωστά ή να μην πήραν στα σοβαρά τα σχέδια της Τουρκίας, που τα σχέδια της Τουρκίας είναι μετατρέψαμε σε τζαμί την Κωνσταντινούπολη, απελευθερώσαμε το τέμενος των Ομεϊαδών και την Δαμασκό, το επόμενο βήμα είναι να απελευθερώσουμε
την Ιερουσαλήμ και το τέμενος Αλαξά. Και επειδή γίνονται κάποια βήματα σε αυτήν την κατεύθυνση, το Ισραήλ ψάχνει συμμάχους. Στο πρόσωπο των Δρούζων, που τους υποστηρίζει, στο πρόσωπο των Κούρδων, που πλέον έχουμε σχεδόν κάθε μέρα δηλώσεις που τους υποστηρίζουν, μήπως στο πλαίσιο αυτό ήρθε και στην Κύπρο, κάτι ακούω ότι ζήτησαν και την Ελλάδα να πάρει θέση στο θέμα, ιδιαίτερα στο θέμα των Κούρδων. Να δούμε, πιθανόν η επίσκεψη του κυρίου Χέρτσογκ να έχει αυτό το νόημα στην Κύπρο. Θα δούμε από αύριο, κάτι θα μάθουμε και γι' αυτό. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στη Συρία. Καταρχάς, συνεχίζει η Τουρκία να χώνεται όλο και πιο βαθιά σε αυτό το νέο καθεστώς. Έστειλαν χθες, είδα τα βίντεο χθες που τα μετέφεραν, σήμερα τα έριξαν στη θάλασσα, τα χύπλοα σκάφη, δεν ξέρω τώρα, τουρκικής κατασκευής είναι, δεν ξέρω, τα οποία τα έριξαν στην θάλασσα, στο λιμάνι της Ταρτούς, εκεί που είναι η ναυτική βάση των Ρώσων, όχι μέσα στη Ρωσική φυσικά, και ήδη τα είδα να κάνουν και βόλτες μέσα στη θάλασσα με τη νέα σημαία με τα 3 αστέρια. Η Τουρκία χώνεται κάθε μέρα που περνάει όλο και πιο βαθιά στην Συρία. Ετοιμάζεται ο Γκολάνι να κάνει την πρώτη του επίσκεψη στην Άγκυρα. Διαβάζω ότι ετοιμάζεται οι τουρκικές αερογραμμές να αρχίσουν εμπορικές πτήσεις από την Κωνσταντινούπολη και την Άγκυρα και από άλλα αεροδρόμια στο αεροδρόμιο της Δαμασκού, καταρχάς και μετά του Χαλεπίου. Και επίσης η Τουρκία, μαθαίνω, παρά τις εργώδεις και έντονες προσπάθειες των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής και της Γαλλίας να αποτρέψουν μια εισβολή της Τουρκίας στο έδαφος της Ροζάβα, μαθαίνω, αλλά βλέπω και στο πεδίο προπαρασκευαστικές ενέργειες της Τουρκίας, όπως βομβαρδισμοί σε κρίσιμα σημεία, στα οποία πιθανόν μετά να ακολουθήσει η επιχείρηση Ξηράς, βομβαρδισμοί με μη επανδρομένα αεροσκάφη. Βλέπω λοιπόν ότι η Τουρκία στη λογική του χθεσινού άρθρου που σας διάβασα, θέλουν μέχρι τις 20 Ιανουαρίου που θα αναλάβει ο Τραμπ πιθανότητα να δημιουργήσουν τετελεσμένα στο έδαφος. Γιατί αν δημιουργηθούν τετελεσμένα δεν μπορούν να ανατραπούν, ποιος θα τους πολεμήσει? Η Αμερική θα χτυπήσει μια νατοϊκή χώρα? Οι Κούρδοι δεν μπορούν, όταν έχουν απέναντί τους ισοδύναμο αντίπαλο, τους νικάνε. Από τις 10-12 Δεκεμβρίου μέχρι σήμερα προσπαθούν να καταλάβουν 2 στόχους οι μισθοφόροι της Τουρκίας και έχουν χάσει πάνω από 600 άτομα. 2 μη επανδρομένα αεροσκάφη Μπαϊρακτάρ, δεκάδες τεθωρακισμένα οχήματα, μέχρι και μη 60 Α2, Α3 νομίζω χθες κατέστρεψαν. Αν όμως μπει κανονικά ο τουρκικός στρατός, δεν είναι Αντάρτικο, ξέρετε, το Αντάρτικο, ο Αντάρτης χτυπάει, φεύγει, εκεί αν δώσεις έδαφος πετυχαίνει τον αντικειμενικό σκοπό ο άλλος. Πώς να αμυνθείς όταν ο άλλος έχει πολεμική αεροπορία, έχει βαρύ πυροβολικό, τεθωρακισμένα, άρματα μάχες? Πώς να αμυνθείς, όσο γενναίος και να είσαι? Λοιπόν, έχουμε έναν επιτετραμένο της αντιπροσωπείας της Ευρωπαϊκής Ένωσης στην Συρία. Ο Μισελ Οχμάχτ, επειδή δέχεται πιέσεις για παραίτηση ο Πατριάρχης Ιωάννης, τον επισκέφτηκε στον καθεδρικό ναό των Μαριαμιτών στη Δαμασκό. Οι συζητήσεις τους επικεντρώθηκαν στην προώθηση της αληθινής εταιρικής σχέσης για όλους τους Σύρους, στη διαμόρφωση του μέλλοντος της χώρας, στη διατήρηση των αξιών της ειρήνης, της αγάπης και της συνύπαρξης που ενώνουν τις διαφορετικές κοινότητες και στην επίγουσα ανάγκη άρσης των καιρώσεων. Τόνισαν επίσης τη σημασία της παροχής ουσιαστικής υλικής και ανθρωπιστικής υποστήριξης για τη διασφάλιση μιας αξιοπρεπούς ζωής για το συριακό λαό σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς. Ήταν το μήνυμα βασικά του Πατριάρχη και του επιτετραμένου της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ας ελπίσουμε ότι πήγε εκεί και μετά από έκκληση της ελληνικής πλευράς.
ο Δρούζος θρησκευτικός ηγέτης Μαρουάν Κιβάν δηλώνει την αλληλεγγύη και τη συμπαράστασή του στον Πατριάρχη Αντιοχίας Ιωάννη, που δέχεται πιέσεις, και λέει: αρνούμε να μετατραπεί η Συρία σε ένα κράτος του Ισλαμικού κράτους και της Σαρίας. Έχουν σημασία αυτά, δεν ξέρω, δική μας έκανα καμιά δήλωση αλληλεγγύης και συμπαράσταση στον Ιωάννη. Είδα ένα βίντεο με τους ηγέτες των στρατιωτικών σχηματισμών. Έχουν μια μεραρχία, ορεινή μεραρχία, ορεινών καταδρομών οι Δρούζοι. Οι Δρούζοι στρατιωτικοί οι διοικητές στρατιωτικών σχηματισμών των Δρούζων, αλλά και σχηματισμών εσωτερικής ασφάλειας, συγκεντρώθηκαν στη Σουέιδα, είδα και το βίντεο και τη φωτογραφία τους, και ανακοίνωσαν το σχηματισμό ενιαίου στρατού, δηλαδή θα δημιουργήσουν το δικό τους στρατό οι διάφορες σχηματισμοί που υπάρχουν ενόπλων δυνάμεων και ασφάλειας, για να διατηρήσουν και να υπερασπιστούν την περιφέρεια της Σουάιντα, που είναι καθαρά, κατοικείται καθαρά από Δρούζους. Διεκδικούν αυτονομία, μία ομοσπονδιακή Συρία. Είπαμε τα ταχύπλοα, σας τα είπα. Έγινε στο Ισραήλ χθες σύσκεψη υψηλού επίπεδου υπό το φόβο της τουρκικής απειλής. Ο Υπουργός Άμυνας του Ισραήλ Κάτς, πραγματοποίησε χθες το βράδυ ειδική σύσκεψη ασφαλείας σχετικά με την Τουρκία, δήλωσαν 2 Ισραηλοί αξιωματούχοι στην Jerusalem Post. Σύμφωνα με την Ισραηλινή εφημερίδα, η συνάντηση δείχνει πόσο πολύ ενδιαφέρεται το Ισραήλ για την πιθανότητα αυξανόμενης επιρροής της Τουρκίας στην περιοχή. Θυμηθείτε το χθεσινό άρθρο, παρακαλώ. Στη συνάντηση συμμετείχαν ο Υπουργός Εξωτερικών Γιδεών Σάρ, ο Αρχηγός του Γενικού Επιτελείου Χέρτζι Χαλεβί, ανώτερα στελέχη του Υπουργείου Εξωτερικών και του Υπουργείου Άμυνας. Οι 2 πηγές ανέφεραν στην Jerusalem Post ότι η συνάντηση πραγματοποιήθηκε για να συζητηθεί το θέμα της αυξανόμενης επιρροής της Τουρκίας στην περιοχή και να αναλυθεί αν αυτό προκαλέσει αλλαγή στο πεδίο που θα αποτελέσει απειλή για το Ισραήλ. Ακόμα εκεί είστε εσείς? Δεν ακούτε τι σας λένε? Έχουμε δηλώσεις της Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σάμ, έχω δει τα βίντεο που λένε αν μας δώσει διαταγή ο Γκολάνι, εμείς σε μερικές μέρες θα φτάσουμε στην Ιερουσαλήμ. Τι περιμένετε δηλαδή, τι ακόμα σε συσκέψεις είστε? Οι Αμερικανοί φίλοι του Κουρδιστάν, σύλλογος είναι, μη κυβερνητική οργάνωση, υπέγραψαν επιστολή που έστελαν και στον Biden και στον Τραμπ και τους ζητούν να αναλάβουν δράση στη Συρία όσον αφορά τις απειλές της Τουρκίας. Λένε στην επιστολή τους: η κοινότητα των Αμερικανών φίλων του Κουρδιστάν ζητά από την κυβέρνηση των ΗΠΑ να χρησιμοποιήσει όλους τους διαθέσιους μηχανισμούς, πρώτον για τερματισμό των συνεχιζόμενων επιθέσεων της Τουρκίας στη βορειοανατολική Συρία και στη μοναδική πολυθρησκευτική πολυεθνική κοινωνία που έχουν δημιουργήσει οι κάτοικοί της, η μοναδική δημοκρατική. Δεύτερον, να επιτύχει μία μη θρησκευτική συνταγματική τάξη στη Συρία, όπου η θρησκευτική ελευθερία και τα ίσα δικαιώματα θα παρέχονται σε όλους. Τώρα, έχουμε πει στη Συρία υπάρχουν 10.000 ξένοι τζιχαντιστές. Δεν μιλάω για αυτούς που κρατούν φυλακισμένους οι Κούρδοι. Μιλάω για αυτούς οι οποίους βρίσκονται στις τάξεις της Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σάμ. Παρόλα αυτά και στους μισθοφόρους της Τουρκίας. Η Τουρκία απαιτεί, για να μην εισβάλλει, να φύγουν όλοι οι ξένοι μαχητές που βρίσκονται στη Ροζάβα, που είναι κυρίως Κούρδοι της Τουρκίας, του Ιράκ και του Ιράν. Να φύγουν όλοι αυτοί. Αλλά να μην φύγουν οι 10.000 αποκεφαλιστές, εγκληματίες, τρομοκράτες, κλεφτοκοτάδες που υπάρχουν στην υπόλοιπη Συρία. Πολλοί από αυτούς χρηματοδοτούμενοι και από την Τουρκία. Είναι εδώ που ανατινάζει το εγκέφαλό σου. Ο Μπλίνκεν συναντήθηκε λίγες μέρες πριν φύγει ο άνθρωπος και ησυχάσει, συναντήθηκε με τον Υπουργό Εξωτερικών της Γαλλίας, πήγε στο Παρίσι
και δήλωσε ότι οι ΗΠΑ θα συνεχίζουν να υποστηρίζουν τις δημοκρατικές δυνάμεις της Συρίας, τους Κούρδους δηλαδή. Αναφερόμενος στα μέλη του ISIS που κρατούνται στη Ροζάβα, ο Μπλίνκεν είπε: 10.000 μέλη του ISIS κρατούνται από τους Κούρδους φίλους μας σε φυλακές. Είναι προς το συμφέρον της επόμενης κυβέρνησης Τραμπ να μην αναβιώσει ξανά το ISIS. Και είπε ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και ο ίδιος προσπαθούν να αποτρέψουν την Τουρκία από τη διεξαγωγή μιας στρατιωτικής επίθεσης κατά των Κούρδων της Συρίας. Η Τουρκία έχει εύλογες ανησυχίες για το ΠΚΚ. Γιατί οι εύλογες ανησυχίες? Υπάρχει κανένας λόγος να το πεις αυτό? Και την τρομοκρατία. Η Τουρκία είναι η τρομοκρατία. Και είναι προς τον συμφέρον όλων να μην υπάρχει χάος στη Συρία. Εργαζόμαστε γι' αυτό, εδώ λίγο τα θόλωσε. Είπε ότι οι ΗΠΑ θα συνεχίζουν να υποστηρίζουν τις Συριακές Δημοκρατικές Δυνάμεις, ενώ τα έλεγε αυτά η τουρκική πολεμική αεροπορία με επανδρομένα και κυρίως με μη επανδρομένα αεροσκάφη συνεχίζουν βομβαρδισμούς. Χτες χτύπησε, είπαμε, και μία φάλαγγα με πολίτες και άκουσον αυτός ο αξιωματικός του ναυτικού που είναι εκπρόσωπος του τουρκικού πολεμικού ναυτικού, του τουρκικού Υπουργείου Άμυνας, είπε: είναι έγκλημα που βάζουν, λέει, τους πολίτες σε μία εμπόλεμη ζώνη. Δεν είναι έγκλημα που επιτίθενται αυτοί παρανόμως, είναι έγκλημα που πήγαν οι πολίτες να υπερασπιστούν το φράγμα και δεν είναι έγκλημα που τους βομβάρδισαν. Λέει, τους βομβαρδίσαμε για να μην πάνε, με 6 νεκρούς και πόσους τραυματίες. Η Ιλχάν Αχμέτ είναι η Υπουργός Εξωτερικών της Αυτόνομης Διοίκησης Ροζάβα και είπε ότι πραγματοποιήσαμε συζητήσεις με τα αμερικανικά και τα γαλλικά στρατεύματα για την ασφάλεια της συνοριακής περιοχής της Ροζάβα και είπε: εντάξει, εμείς να αποσυρθούμε, να έρθουν Αμερικανοί και Γάλλοι να καθίσουν κατά μήκος των συνόρων για να μην δικαιούται η Τουρκία, να μην νομιμοποιείται, να λέει ότι έχουμε πρόβλημα ασφάλειας. Ελάτε λοιπόν, πείστε τους Τούρκους να δεχθούν, καθίστε εσείς εκεί και εμείς θα τραβηχτούμε, δεν έχουμε πρόβλημα. Αυτή είναι μια τελευταία εξέλιξη. Πάντως να πούμε ότι ο Μακρόν την προηγούμενη εβδομάδα δήλωσε ότι το Παρίσι δεν πρόκειται να γυρίσει την πλάτη και να εγκαταλείψει τις δημοκρατικές δυνάμεις της Συρίας. Το ίδιο είπε και ο Μπαρό. Ο Υπουργός Άμυνας τον είπα, Λόιτ Όστιν, από το Ραμστάιν της Γερμανίας. Οι δημοκρατικές δυνάμεις της Συρίας ήταν ένας καλός σύμμαχος για εμάς, αλλά σε κάποιο σημείο οι δημοκρατικές δυνάμεις της Συρίας μπορούν να ενσωματωθούν στο Συριακό στρατό και οι ίδιοι το θέλουν. Δώστε μας ένα σώμα στρατού, να είμαστε εμείς στην περιοχή μας και να αποτελούμε μέρος του στρατού της Δαμασκού, λένε. Ο Όστιν λοιπόν είπε στο Associated Press ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες πρέπει να διατηρήσουν στρατεύματα στη Συρία για να αποτρέψουν το Ισλαμικό κράτος να γίνει ξανά μεγάλη απειλή μετά την πτώση του καθεστώτος. Γιατί όλοι πιστεύουν ότι το Ισλαμικό κράτος θα καταλάβει αρκετές περιοχές της Συρίας, για να μην πω τη μισή Συρία. Τώρα, το τουρκικό Υπουργείο Άμυνας, είπαμε, αυτός προειδοποιεί ότι θα συνεχίσει τις επιχειρήσεις πέρα από τα σύνορα στη Συρία, εάν οι τρομοκρατικές ομάδες, όπως αποκαλεί τους Κούρδους, δεν παραδώσουν τα όπλα τους. Πάμε να δούμε τώρα, είπαμε... ο Μασλούμ Άμπντι, ο επικεφαλής των Συριακών Κουρδικών Δυνάμεων, είπε ότι στο γαλλικό πρακτορείο, δήλωσε χθες, ότι κλείστηκε συμφωνία με τη νέα κυβέρνηση της Δαμασκού για να αποφευθεί οποιοσδήποτε εδαφικός διαμελισμός της χώρας. Δηλαδή, εμείς δεν θέλουμε ξεχωριστό κράτος, θέλουμε δικαιώματα. Συμφωνούμε στη σημασία της ενότητας και της εδαφικής ακεραιότητας της Συρίας και απορρίπτουμε οποιοδήποτε σχέδιο διαμελισμού που θα απειλούσε την ενότητα της χώρας. Αυτά τα λέει για να αφαιρέσει επιχειρήματα από την Τουρκία. Ο Αχμέτ Ανσάρα, ο Γκολάνη δηλαδή, είχε την 30η Δεκεμβρίου στη Δαμασκό τις πρώτες θετικές συζητήσεις με αντιπροσωπεία των Δημοκρατικών Δυνάμεων της Συρίας, ανακοίνωσε αξιωματούχος του νέου καθεστώτος της Δαμασκού.
Οι Αμερικανοί πήραν τους Κούρδους, τους πήγαν στη Δαμασκό σε στρατιωτικό αεροδρόμιο και ήρθε και ο ίδιος ο Γκολάνη εκεί και συζήτησαν για την επόμενη μέρα, και την άλλη μέρα του ενέπιασαν από αυτοί οι Τούρκοι τον Γκολάνη και του είπαν: εσύ είσαι πράκτοράς μας, θα κάνεις ό,τι σου λέμε εμείς, δεν θα δώσεις τίποτα στους Κούρδους. Δεν σας τα λέω στην τύχη αυτά και δεν θα πάει τυχαία στην Κωνσταντινούπολη, στην Άγκυρα ο Γκολάνη. Το απαιτούν οι Τούρκοι που τον είχαν πράκτορα έμισθο από το 2017. Λοιπόν, αυτά και με τη Συρία, και πάμε να δούμε τι γίνεται στο Ισραήλ και στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Έχουμε και εκεί. Η Ισραηλινή Υπουργός Δικαιοσύνης, η Αγελέτ Σαχέτ, είπε: ας υποστηρίξουμε την ίδρυση ενός κουρδικού κράτους. Ήρθε η ώρα του ανεξάρτητου Κουρδιστάν. Στεκόμαστε πίσω από το τουρκικό κράτος με όλες μας τις δυνάμεις. Ποιες δυνάμεις δηλαδή? Στα λόγια, γιατί στην πράξη δεν βλέπω τίποτα. Ο Γενικός Διευθυντής του Υπουργείου Εξωτερικών του Ισραήλ: προειδοποιούμε όλους να μην πιστεύουν τους νέους Σύρους ηγέτες που έκοψαν τα γένια τους και φόρεσαν δυτικά κουστούμια για να κρύψουν τον πραγματικό τους εαυτό. Η Τουρκία πρέπει να σταματήσει να σκοτώνει Κούρδους. Δεύτερη δήλωση για τους Κούρδους. Να δούμε πότε θα περάσουμε από τα λόγια στις πράξεις. Νέος πρόεδρος του Λιβάνου εξελέγει μετά από 2 χρόνια. Γιατί χρειάζονται τα 2 τρίτα για να εκλέγει. Τώρα λοιπόν εξασφαλίστηκε αυτή η πλειοψηφία και ο μέχρι τώρα αρχηγός του στρατού του Λιβάνου, χριστιανός Μαρονίτης, στρατηγάρα Ζωζέφ Αούν, που δεν έχει καμία σχέση με τον προηγούμενο πρόεδρο Μισελ Αούν, επίσης χριστιανός Μαρονίτης, είναι πλέον πρόεδρος από σήμερα με θητεία 6 ετών. Εξωτερικά τον υποστήριξε η ΗΠΑ, Γαλλία και Σαουδική Αραβία. Πήρε τις ψήφους 99 βουλευτών από τους 128 που ψήφισαν για πρόεδρο και υπέρ του ψήφισαν από τους 99 και βουλευτές της Χεσμολάχ και της Αμάλ. Τώρα, ο Υπουργός Εξωτερικών δημοσίευσε ένα χάρτη, ο οποίος είναι ιστορικός χάρτης, και έλεγε: γνωρίζατε ότι το βασίλειο του Ισραήλ ιδρύθηκε πριν από 3.000 χρόνια, και ανέφερε διάφορες φάσεις του βασιλείου του Ισραήλ που επεκτηνόταν σε εδάφη του Λιβάνου, της Συρίας και της Ιορδανίας. Και αυτή η ανάρτηση επίσημη που έκανε προκάλεσε αντιδράσεις από αραβικές χώρες, Αλ Αράμπι, Αλ Τζαζίρα. Το Αλ Αράμπι είναι η Σαουδική Αραβία, Αλ Τζαζίρα Κατάρ, τον παρουσίασαν αυτά. Η Ιορδανία το καταδίκασε, το καταδίκασαν και οι Παλαιστίνοι. Ο Μπλίνκεν από το Παρίσι: είμαστε πολύ κοντά με μια συμφωνία εκεχηρία στη λωρίδα της Γάζας. Στη Μέση Ανατολή είμαστε πολύ κοντά σε εκεχηρία και συμφωνία για τους Ομήρους, είπε ο Μπλίνκεν στη διάρκεια συνέντευξης τύπου που παραχώρησε με τον Γάλλο ομόλογό του Ζαν Νοέλ Μπαρό. Αναφέρθηκε και στην εκεχηρία που είπε στο Λίβανο, που είναι από τις 27 Νοεμβρίου νομίζω, και λέει: πάει καλά, ήδη αποσύρεται ο Ισραηλινός στρατός και τη θέση του παίρνει ο στρατός του Λιβάνου, όπως προβλέπεται από τη Συμφωνία Εκεχηρίας. Και να πάμε στο τελευταίο μας θέμα. Πάμε να δούμε οι ΗΠΑ τι γίνεται, και στη Ρωσία και στην Ουκρανία αν έχουμε τίποτα. Λοιπόν, επειδή έχει προκύψει το θέμα με τις δηλώσεις Τραμπ που αφορούν οι δηλώσεις. Πρώτον, την διόρυγα του Παναμά, λέει την ξαναπάρουμε. Δεύτερον, ο κόλπος του Μεξικού θα μετονομαστεί σε κόλπος της Αμερικής. Τρίτον, ο Καναδάς να ενωθεί, να προσαρτήσουν τον Καναδά να γίνει 51η πολιτεία. Και τέταρτον, η Γρυλανδία. Για τη Γρυλανδία να έχετε δίκιο, είπα ότι είναι πολύ μεγάλη. Μεγάλη φαίνεται, δεν είναι μεγάλη, είναι 2.200.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Δηλαδή περίπου 18 φορές μεγαλύτερη από την Ελλάδα. Για να δούμε όμως τι σημαίνει 18 φορές μεγαλύτερη από την Ελλάδα, αυτά τα μοντέλα που έχουμε τα αυτοκινητάκια είναι 1/12 σε σχέση με το αυτοκίνητο. Αυτά που έχουμε τα μικρά, 1/12.
Σκεφτείτε λοιπόν τι σημαίνει 1/18. Πάντως δεν είναι σαν την Αφρική που είπα χθες, το κάνω επανόρθωση. Είπε λοιπόν θέλω και καταρχάς να δούμε ότι αν πάρει αυτές τις περιοχές η Αμερική, μιλάμε Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, Καναδάς, Αλάσκα και Γρυλανδία, πιάνει ένα μεγάλο μέρος του βορείου ημισφαιρίου, ειδικά μετά τον Ατλαντικό και τον Ειρηνικό, για την Αλάσκα μιλάω. Και φυσικά έρχεται και πολύ κοντά στον Αρκτικό κύκλο και στον Αρκτικό ωκεανό. Ένα τεράστιο ζήτημα, τεράστιας γεωπολιτικής σημασίας αυτό, εάν γίνει. Το θέμα είναι ότι εάν εμπεδοθεί αυτή η πρακτική, ότι ό,τι μου κάνει το παίρνω, αυτό στην ουσία νομιμοποιεί και τους Ρώσους που εισέβαλαν στην Ουκρανία, αλλά νομιμοποιεί και την Τουρκία, ότι μπορώ να το πάρω το παίρνω. Δηλαδή πηγαίνει η ανθρωπότητα, γίνεται πάλι μια ζούγκλα. Τώρα, επειδή δεν είμαστε σε θέση εμείς να καθορίσουμε τα της ανθρωπότητας, πρέπει να παρακολουθούμε τι ακριβώς γίνεται σε διεθνές επίπεδο και να προετοιμαστούμε να προστατέψουμε και αυτά που έχουμε, εννοώ και την κυριαρχία μας και τα κυριαρχικά μας δικαιώματα, δεδομένου ότι, σας είπα, πανηγυρίζουν οι Ρώσοι με τις δηλώσεις Τραμπ. Θα πανηγυρίζουν και στην Άγκυρα. Να δούμε λοιπόν λίγο την ιστορία. Τι έχει πάρει η Αμερική αυτά τα χρόνια, γιατί δεν ξεκίνησε έτσι ο Τραμπ. Ξεκινάμε από τα πρόσφατα προς τα πίσω. 1975 οι Ηνωμένες Πολιτείες κατέλαβαν τις Βόρειες Μαριάνες νήσους κοντά στο Γκουάμ το 1944 μετά την ήττα της Ιαπωνίας. Αρχικά με την απόφαση 21 του Συμβουλίου Ασφαλείας τους ανέθεσε την άμυνα και το 1975 έγινε έδαφος των Ηνωμένων Πολιτειών. 1975. 1917 οι ΗΠΑ πλήρωσαν στη Δανία πάλι, από τη Δανία ζητούν τη Γρυλανδία, $25 εκατομμύρια σε χρυσό για τις Παρθένες νήσους. Η αμερικανική υπηκότητα απονεμήθηκε στους κατοίκους το 1927. 1900 η συνθήκη του Βερολίνου το 1899 χώρισε τα νησιά Σαμόα σε δύο πολιτικές οντότητες. Τα νησιά βρίσκονται ανοιχτά της ανατολικής ακτής της Αυστραλίας. Μετά από 25 χρόνια, για 25 χρόνια παραδόθηκαν στις ΗΠΑ και το 1904-1925 τελικά έγιναν μέρος της Αμερικανικής επικράτειας. 1898 πιο πίσω. Η Ισπανία παραχώρησε το νησί του Πουέρτο Ρίκο στις ΗΠΑ. Το Πουέρτο Ρίκο έγινε επικράτεια των ΗΠΑ τελικώς το 1917. 1900 είπαμε το Γκουάμ, ότι το αναφέραμε και πιο πριν. Το 1900 προσαρτήθηκε η Χαβάη, η οποία έγινε έδαφος των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής το 1959, πολιτεία. 1867 αγόρασαν οι Ηνωμένες Πολιτείες από τη Ρωσία έναντι $7,2 εκατομμυρίων την Αλάσκα. Αξία λιγότερο από 2 cents του δολαρίου το στρέμμα εκείνη την εποχή. 1848 το Μεξικό παραχώρησε 529.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα γης, δηλαδή Καλιφόρνια, Νεβάδα, Γιούτα, Αριζόνα και μέρος του Κολοράντο, του Νέου Μεξικού, του Ουαϊόμινγκ στις ΗΠΑ. 1845 οι ΗΠΑ προσάρτησαν τη δημοκρατία του Τέξας και την έκαναν τότε 28η πολιτεία. 1819 οι ΗΠΑ απέκτησαν τη Φλόριντα από την Ισπανία. 1803 έγινε η πώληση της Λουιζιάννα, που ήταν η μεγαλύτερη αγορά των ΗΠΑ γης, από την οποία αυτή η αγορά προέκυψαν οι πολιτείες Οκλαχώμα, Αρκάνσας, Κάνσας, Νεμπράσκα, Μιζούρι και Αϊόβα. 827.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα έναντι $15 εκατομμυρίων της εποχής. Τώρα,
Πάμε στη Γροιλανδία. Ζητάει την Γροιλανδία, είτε θα την αγοράσει είτε θα την μισθώσει. Γιατί? Γιατί η Γροιλανδία έχει τεράστια σημασία για το αντιπυραυλικό σύστημα, την προστασία των ΗΠΑ της Αμερικής. Η Γροιλανδία, γιατί εκεί τοποθετούνται συστήματα. Η Γροιλανδία είναι μια αυτόνομη περιοχή, μέχρι πρόσφατα ήταν μέρος της Δανίας, τώρα είναι αυτόνομη περιοχή. Η κυβέρνηση του νησιού υπό την ηγεσία του Μούτε Έγκεντε στοχεύει στην τελική ανεξαρτησία. Αυτή την τεράστια χώρα με πληθυσμό 60.000 κατοίκους, πώς θα την προστατέψεις? Λέει, η Γροιλανδία μπορεί να γίνει ανεξάρτητη αν θέλουν οι κάτοικοί της, αλλά είναι απίθανο να γίνει πολιτεία των ΗΠΑ. Δήλωσε την Τετάρτη ο Υπουργός Εξωτερικών της Δανίας Λόκε Ράσμουσεν μετά τις δηλώσεις Τραμπ. Ο ηγέτης της Γροιλανδίας συναντήθηκε με τον Δανό βασιλιά στην Κοπενχάγη χθες Τετάρτη, μια μέρα μετά τις δηλώσεις Τραμπ. Συνάντηση με τους αρχηγούς των κομμάτων θα έχει η Μέτε Φρεντέριξεν μετά τις δηλώσεις, πρωθυπουργός δηλαδή της Δανίας, μετά τις δηλώσεις Τραμπ για τη Γροιλανδία. Και την ώρα που η Ευρώπη ξεσηκώνεται μετά τις δηλώσεις Τραμπ, είχαμε δηλώσεις Γαλλίας και Γερμανίας, στη Μόσχα κάνουν πάρτι. Όπως σας είπα, έτσι νομιμοποιούνται τα επεκτατικά σχέδια ή τα σχέδια που έχει η Ρωσία για ανασύσταση της Σοβιετικής Ένωσης, όπου την παίρνει και όπου μπορεί. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Να είστε όλες και όλοι καλά. Μένουμε στο εάν η γαλάζια πατρίδα εκτέλεση της άσκησης είναι μέσα στα ΜΟΕ. Εάν είναι αυτό, είναι μία αυτοκτονική ενέργεια της πατρίδας μας. Λοιπόν, καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά. Γεια σας.